Παναθηναϊκός και Λιβάη Γκαρσία λοιπόν. Μια μεταγραφή η οποία σήκωσε μάλλον την περισσότερη συζήτηση όπως σας έκανε ο Παναθηναϊκός αυτό το καλοκαίρι, αλλά η οποία μπορεί να αποδειχθεί και η πιο κομβική για την ομάδα στην εξέλιξη της σεζόν. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Καταρχάς, ο Παναθηναϊκός ήθελε ούτως ή άλλως έναν δεξιό εξτρέμ στο μεταγραφικό παζάρι και το πάω μαζί σου ήταν το πρώτο που σας είχε ενημερώσει ότι βασικός υποψήφιος ήταν ο Αντάμα Τραορέ. Τι άλλαξε και δεν αποκτήθηκε ο Ισπανός εξτρέμ? Ο τραυματισμός του Παντελίδη. Ο Παναθηναϊκός αποφάσισε να επισπεύσει τις διαδικασίες και ο Τζέικοπ Νίστροπ προτίμησε έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος να μπορεί να δώσει λύσεις τόσο στο δεξιφτερό της επίθεσης όσο και στη θέση του center for. Λογική επιλογή από τη στιγμή που το δεύτερο σύστημα που έχει στο μυαλό του ο Δανός τεχνικός είναι το 4-4-2, κάτι που έδειξε και στη διάρκεια του αγώνα με την Πάξη στο ΆΚΑ. Ο Λιβάη Γκαρσία λοιπόν είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος μπορεί να παίξει με την ίδια άνεση τόσο στα άκρα όσο και στην κορφή, σχηματίζοντας εξαιρετικά δίδυμα με όλους τους υπόλοιπους διαθέσιμους επιθετικούς του Παναθηναϊκού. Πέρα όμως από το κομμάτι ότι μπορεί να παίξει και τις δύο θέσεις με την ίδια άνεση, ο Λιβάη Γκαρσία είναι και ένας άριστος γνώστης της ελληνικής πραγματικότητας. Αγωνίστηκε για 4,5 σεζόν στην ΑΕΚ, πανηγύρισε τίτλους, έπαιξε στην Ευρώπη, σκόραρε στα ντέρμπι κόντρα σε Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό και ΠΑΟΚ και έχει δείξει ότι μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του πρωταθλητισμού. Παράλληλα, το μεγάλο άγχος των περισσότερων φιλάθλων του Παναθηναϊκού είναι η κατάσταση της υγείας του, επειδή πολλοί θυμούνται τους τραυματισμούς που έβγαλε στην ΑΕΚ. Η πραγματικότητα είναι πως μία σεζόν ταλαιπωρήθηκε από αρκετά προβλήματα όσο ήταν στην Ένωση, ενώ στην υπόλοιπη καριέρα του το ιστορικό των τραυματισμών του ήταν μια χαρά. Στη Ρωσία, μάλιστα, αντιμετώπισε μόλις ένα πρόβλημα μικρής σημασίας και έχασε ένα παιχνίδι συνολικά, όντας σχεδόν μόνιμα διαθέσιμος για τον προπονητή του, ανεξάρτητα με το αν αυτός επέλεγε να τον χρησιμοποιήσει ή όχι. Επομένως, φαίνεται ότι λόγος ιδιαίτερης ανησυχίας δεν υπάρχει και ο Παναθηναϊκός πιστεύω ότι μπορεί να διαχειριστεί τον παίχτη σωστά και να πάρει το maximum των δυνατοτήτων του. Η υπόθεση δεν ήταν εύκολη σε καμία περίπτωση. Μάλλον το εύκολο κομμάτι ήταν η συμφωνία του Παναθηναϊκού με τον Λιβάη Γκαρσία, ο οποίος ήθελε πάρα πολύ να επιστρέψει στην Ελλάδα και δέχτηκε μάλιστα να ρίξει και το κασέ του από τα 3,5 εκατομμύρια ευρώ που εισέπρατε στην Σπαρτάκ Μόσχας στα περίπου 2,5 εκατομμύρια που θα πάρει στον Παναθηναϊκό. Το δύσκολο κομμάτι της διαπραγμάτευσης ήταν αυτό ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και τη ρωσική ομάδα. Η βασική διαφορά είχε να κάνει με το ύψος της οψιών αγοράς και το αν αυτή θα είναι υποχρεωτική. Η Σπαρτάκ, η οποία είχε δώσει σχεδόν 19 εκατομμύρια ευρώ για να τον αποκτήσει από την ΑΕΚ πριν από λίγα χρόνια, ήθελε προφανώς να εξασφαλίσει το μέγιστο δυνατό κέρδος και επεδίωκε μια υποχρεωτική οψιόν της τάξης των 13-15 εκατομμυρίων ευρώ, η οποία θα ενεργοποιούταν εφόσον ο Παναθηναϊκός έπαιρνε την πρόκριση για το Champions League της επόμενης περίοδου ή εφόσον ο Λιβάη Γκαρσία έπιανε κάποιους συγκεκριμένους αριθμούς σε συμμετοχές και γκολ. Ο Παναθηναϊκός από την άλλη δεν ήθελε υποχρεωτική οψιόν, ώστε να αξιολογηθεί ο παίκτης μια χρονιά στην Αθήνα και μετά οι πράσινοι να αποφασίσουν αν θέλουν να κινηθούν για τη μόνιμη αγορά του, με τον Στέφανο Κοτσόλη να χειρίζεται άλλη μια υπόθεση μαεστρικά μέσα σε αυτό το καλοκαίρι και να πετυχαίνει τον deal στα θέλω του Παναθηναϊκού. Πώς έκλεισε η συμφωνία? Όπως προκύπτει από πληροφορίες από τη Ρωσία, ο Παναθηναϊκός θα δώσει τα 2,5 εκατομμύρια για το συμβόλαιο του παίκτη, θα πληρώσει ένα ενίκιο που θα είναι λίγο πάνω από το 1 εκατομμύριο ευρώ, το οψιόν αγοράς θα ανέρχεται γύρω στα 13 με 14 εκατομμύρια ευρώ και θα είναι προαιρετική. Κάτι που σημαίνει ότι το τριφύλι θα μπορεί είτε να την καταβάλει το επόμενο καλοκαίρι και να αποκτήσει τον ποδοσφαιριστή, είτε ενδεχομένως να διαπραγματευτεί και πάλι από το 0 με τη Σπαρτάκ Μόσχας. Ένα deal εξαιρετικό, ένα deal στο οποίο ο Παναθηναϊκός πήρε όλα όσα ήθελε και μάλιστα ο Στέφανος Κοτσόλης ανέβαλε την τελευταία στιγμή το ταξίδι του στη Μαδρίτη για το Transfer Room, καταφέρνοντας να πετύχει την εγγραφή του Λιβάη Γκαρσία στην ευρωπαϊκή λίστα του Παναθηναϊκού, θέτοντάς τον στη διάθεση του Νίστροπ για τα παιχνίδια με τη Τζεσεκά 1948. Φυσικά δεν θα είναι διαθέσιμος απόψε, αφού δεν έχει κάνει μια προπόνηση με την ομάδα, όμως θα βρίσκεται στη διάθεση του προπονητή του για τη ρεβάνς, εκεί όπου είναι αμφίβολη η παρουσία του Τετέι, ο οποίος είναι κλινήρης με λιμώδη μονοπυρήνωσε. Στην ευρωπαϊκή λίστα μάλιστα δηλώθηκε και ο Σίριλ Ντέσσερς, ακριβώς λόγω της απουσίας του Τετέι, με δεδομένο ότι ο Νιγηριανός επιθετικός ήταν κανονικά προγραμματισμένο να αγωνιστεί στα play-off. Πιθανότατα αυτό θα συμβεί, όμως για αριθμητικούς λόγους και για ψυχολογικούς βρίσκεται στη λίστα και με την Τζεσεκά 1948. Κλείνοντας, πάμε και σε ένα ακόμα ερώτημα. Μπορεί να συνυπάρξει στον Παναθηναϊκό Λιβάη Γκαρσία με τον Αντάμα Τραορέ? Είναι ένα δύσκολο ερώτημα. Η εύκολη απάντηση είναι το όχι και αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι διαμορφωμένο το ρόστερ, αυτή είναι και η σωστή. Όμως, σε περίπτωση που υπάρξει κάποια αποχώρηση, ας πούμε του Φακούντο Πελίστρη, τότε είναι πολύ πιθανό ο Παναθηναϊκός να κινηθεί για έναν ακόμα δεξιό εξτρέμ, ο οποίος μάλιστα αυτή τη φορά θα πρέπει να είναι καθαρός δεξιός εξτρέμ και όχι και φορ, με τον Αντάμα Τραορέ να πληρεί τις συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Φαντάζει δύσκολο βέβαια να γίνει οικονομική υπέρβαση και για δεύτερο συμβόλαιο στην ίδια θέση, όμως ο 30χρονος Ισπανός κυκλοφορεί ελεύθερο στη μεταγραφική αγορά, αρέσει δεδομένα στον Τζέικοπ Νίστροπ και δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να αποκλειστεί αυτό το ενδεχόμενο, εφόσον, επαναλαμβάνω, υπάρξει πώληση του Φακούντο Πελίστρη. Το ενδεχόμενο αυτό σίγουρα δεν συγκεντρώνει τις περισσότερες πιθανότητες και όλα δείχνουν ότι ο Παναθηναϊκός κλείνει την επιθετική του γραμμή με την αποκτήση του Λιβάη Γκαρσία, όμως όσο η μεταγραφική περίοδος είναι ενεργή, τίποτα δεν μπορεί να αποκλειστεί.
Και αν υπάρξει αποχώρηση στη θέση του δεξιού εξτρέμ, δηλαδή του Ουρουγουανού, ο Παναθηναϊκός είναι αρκετά πιθανό να κινηθεί και για τον Αντάμα Τραωρέ, τον οποίο είχε φέρει στο φως της δημοσιότητας στο Πάω Μαζί Σου.